Πρώην κατάδικος, έκανε στροφή 180 μοιρών. Έγινε μοναχός και ζει εδώ και 22 χρόνια στην κορυφή ενός βράχου. Πόσο δύσκολο είναι να αποφασίσεις να αλλάξεις τη ζωή σου και να ακολουθήσεις έναν τρόπο ζωής που ίσως ποτέ δεν έχεις σκεφτεί. Αν για κάποιους μια τέτοια απόφαση φαντάζει βουνό και τελικά μένει στα ενδόμηχα του μυαλού, αυτό θα σας εκπλήξει. Υπάρχει πράγματι ένας άνθρωπος που όχι μόνο το σκέφτηκε, αλλά το έκανε και πράξη. Ο λόγος για τον 63χρονο Μαξίμ Καφταράτζα, που απαλλάχθηκε της έκτομης ζωής του και πλησίασε στο Θεό, θέλοντας να αγγίξει την ουράνια χάρη. Και εν μέρει το κατάφερε, καθώς έφερε την πίστη και την αφοσίωσή του στα ύψη. Ο πρώην κατάδικος που έγινε μοναχός και ζει εδώ και 30 χρόνια στην κορυφή ενός βράχου. Από το 1995 ο Μαξίμ ζει στην κορυφή του βράχου Κάτσκι στη Γεωργία, 40 μέτρα από το έδαφος. «Χρειάζομαι τη σιωπή», λέει ο ίδιος. Εδώ ψηλά στη σιωπή μπορείς να νιώσεις την παρουσία του Θεού. Ο πυλώνας Κάτσκι είναι ένας μονολιθικός αυρεστόλιθος ύψους 40 μέτρων, τον οποίο έχει φτιάξει η φύση με ιδιαίτερη μαεστρία και βρίσκεται στο χωριό Κάτσκι, στη δυτική περιοχή Μερέτη στη Γεωργία. Ο βράχος, με τα ορατά ερείπια μιας εκκλησίας στην κορφή του, έχει γίνει αντικείμενο λατρείας από τους ντόπιους που το χαρακτηρίζουν ως πυλώνα της ζωής. Οι πρώτες αναφορές για την ύπαρξη του βράχου έγιναν το 18ο αιώνα από τον πρίγκιπα Βακούστη, ο οποίος έγραψε σε βιβλίο πως υπάρχει ένας βράχος μέσα στη χαράδρα που στέκει σαν στήλος, πολύ ψηλά. Υπάρχει μια μικρή εκκλησία στην κορυφή του βράχου, αλλά κανείς δεν μπορεί να την ανέβει, ούτε και ξέρει τον τρόπο να το καταφέρει. Αρκετοί είναι οι τοπικοί μύθοι που περιβάλλουν τον βράχο. Σύμφωνα με έναν από αυτούς, η κορφή του βράχου συνδεόταν με μια μεγάλη σιδερένια αλυσίδα με τον τρούλο της εκκλησίας του Κάτσκι, όπου βρισκόταν σε απόσταση 1,5 χιλιόμετρα από το βράχο. Τον Ιούλιο του 1944, ένα γκρουπ με επικεφαλής τον ορειβάτη Αλεξάνδρ Τσαπάρτιτς και τον συγγραφέα Λεβάν Κουτουά έκαναν την πρώτη ανάβαση στο βράχο. Σύμφωνα με τον αρχιτέκτονα και μέλος του γκρουπ, τα ερείπια στην κορφή του βράχου ανήκουν σε δύο εκκλησίες, οι οποίες χρονολογούνται το 5ο και τον 6ο αιώνα και σχετίζονταν με τους στυλίτες. Είχαν βρεθεί επίσης και οστά ηλικίας 600 ετών, που άνοικαν στον τελευταίο ένικο ένα στυλίτη. Οι χριστιανοί ασκητές με νηστεία και προσευχή ασκήτευαν από το 15ο αιώνα στην κορφή των πυλώνων, καθώς η Γεωργία δοκιμάζονταν από τα αρχαία στο ιστορικό αλλά και το εξωτερικό της, καθώς και από την εισβολή των Οθωμανών. Η θρησκευτική δραστηριότητα στο βράχο αναβίωσε ξανά το 1995 με την άφιξη του νέου μοναχού Μαξίμ. Η πρώτερη ζωή του Μαξίμ μόνο στο δρόμο του Θεού δεν ήταν. Ο πρώην χειριστής Γερανού πενόβγαινε στη φυλακή για σειρά καταχρήσεων. Εξομολογείται ο ίδιος. Όταν ήμουν νέος, έπινα πολύ και έκανα σκληρά ναρκωτικά. Συνήθισα να κάθομαι και να πίνω με τους φίλους μου στους λόφους γύρω από το βράχο, εκεί που η γη συναντούσε τον ουρανό. Ξέραμε ότι είχαν ζήσει μοναχοί εκεί πάνω παλιά και ένιωθα μεγάλο σεβασμό για αυτούς. Όμως, όταν κατέληξα στη φυλακή, ήξερα ότι είχε έρθει η ώρα της αλλαγής. Το 1993 ο Μαξίμ έκανε το μεγάλο βήμα. Πήρε μοναστηριακούς όρκους και ξεκίνησε τη ζωή κοντά στο Θεό. Μεταξύ του 2005 και του 2009, το μοναστήρι στην κορφή του βράχου ανακαινίστηκε με την υποστήριξη της Εθνικής Υπηρεσίας Διατήρησης της Πολιτιστικής Κληρονομιάς της Γεωργίας και το Πατριαρχείο της Γεωργίας παραχώρησε τη σχετική άδεια στο Μαξίμ και φτιάχτηκε επίσης και ένα καλυβάκι όπου ο Μαξίμ περνάει τις μέρες του προσευχόμενος. Ο Μαξίμ έχει διατηρήσει το άβατο και δεν επιτρέπει την άνοδο των γυναικών στο μοναστήρι. 1 με 2 φορές την εβδομάδα κατεβαίνει από το βράχο για να προσευχηθεί. Και για να το κάνει αυτό, χρειάζονται 20 λεπτά κατάβαση τη σιδερένια σκάλα με τα 131 σκαλοπάτια. Αυτά τα εκατοντάδες σκαλοπάτια που τον φέρνουν κοντά στη γη και στη συνέχεια τον ανεβάζουν στον ουρανό και νιώθει δίπλα στο Θεό. Ο φωτογράφος Άμος Τσάπλα επισκέφθηκε τον μοναχό Μαξίμ θέλοντας να αποτυπώσει στο φακό του τον άνδρα που απαρνήθηκε τα εγκόσμια για το Θεό. Αρχικά ο μοναχός δεν το επέτρεψε να ανέβει στο βράχο. Έπρεπε να πιστεί ότι ο φωτογράφος δεν ήθελε απλά ένα φωτογραφικό σημειότυπο, αλλά πως η 20λεπτη ανάβασή του θα είχε και θρησκευτικούς σκοπούς. Ένα πράγμα ήθελε ως αντάλλαγμα ο Μαξίμ από τον Άμος. Να περάσει 4 μέρες σαν μοναχός, όπως αυτός, με 7 ώρες καθημερινών προσευχών. Τελικά ο Άμος σκαρφάλωσε στο βράχο και βρέθηκε μαζί με τον μοναχό, που του αφηγήθηκε την ιστορία της βουτυγμένης μέσα στην παρανομία ζωής του και τη μεγάλη αλλαγή. Οι τουρίστες δεν μπορούν να επισκεφθούν την κορφή του βράχου, καθώς ο Μαξίμ επιτρέπει την παρουσία μόνο καλογύρων που μένουν στο μικρό καλυβάκι στη βάση του βράχου, όπου υπάρχει εκεί και ένα εκκλησάκι. Αυτοί 2 φορές την εβδομάδα του φέρνουν τις απαραίτητες προμήθειες,
Ενώ συχνές είναι και οι επισκέψεις περιθωριοποιημένων νέων που αναζητούν παρηγοριά για τα αμαρτήματά τους. Όσοι τουρίστες έχουν επισκεφτεί την εκκλησία στη βάση του βράχου, μιλούν για ένα ιερό μέρος γεμάτο ενέργεια. Οι καλόγυροι χαμογελούν χωρίς να μιλούν. Η ηρεμία και η γαλήνη είναι τα κύρια χαρακτηριστικά του χώρου. Και όταν το βλέμμα πάει ψηλά στην απαρατοσύνη του ουρανού, συναντά το Μαξίμ, που κάθε μέρα κάνει και ένα βήμα πιο κοντά στο Θεό.